Είναι η επιμονή που είχατε στην αίσθηση της όσφρησης. Γιατί από τις υπόλοιπες αισθήσεις επιλέξατε αυτή? Ποδηλό γίνεται ο ένας λόγος είναι ότι η όσφρηση είναι η αίσθηση με την μεγαλύτερη μνήμη, δηλαδή οι μυρωδιές είναι κάτι που συνδέεται με την μνήμη πολύ περισσότερο από την ώρα στην ακοή και την καθεξής. Αυτός είναι ένας λόγος. Και ο άλλος λόγος είναι ότι εγώ δεν μυρίζω. Έχω πάρα πολύ κακή όσφρηση. Οπότε χρειαζόμουν ένα αντίβαρο στην όσφρηση που δεν έχω. Όλοι οι χαρακτήρες έχουν κάποιο τραγικό. Ποιος κατά τη γνώμη σας είναι ο πιο τραγικός χαρακτήρας? Αν είχα σκεφτεί την πλοκή μέχρι το τέλος ή προέκυπτε και αυτός με φρόταν, έτσι. Αυτό που συμβαίνει, είναι, η αλήθεια δηλαδή για αυτό το βιβλίο, είναι ότι είχα φτιάξει, εδώ δουλεύω πάρα πολύ πέρα από την ότι έχω όρεξη να γράφω, δουλεύω πάρα πολύ με χειρογραφία και σχεδιαγράμματα, έτσι. Δηλαδή δουλεύω πάρα πολύ το κομμάτι της δομής και η πλοκή ήταν κάτι το οποίο δουλευόταν και ξαναδουλευόταν. Δηλαδή όσο γραφόταν το βιβλίο, ξεκινάς με μια αρχική πρόθεση και φτιάχνεις μια δομή. Και έχει όσο ρομαντιστεί μέχρι το τέλος. Βέβαια, τα αρχικά, αν βλέπετε τα αρχικά προσχέδια και το τελικό δεν έχουν καμία σχέση. Γιατί σκέφτεσαι το τέλος, αλλά το τέλος αλλάζει. Γιατί από ένα σημείο και οι ήρωες αρχίζουν και ζωντανεύουν. Οπότε όταν ζωντανεύουν έχουν λόγο. Και όταν έχουν λόγο, επεμβαίνουν. Και μετά εκεί ξαναπροσπαθείς και φτιάχνεις άλλη δομή και κάνεις άλλο τέλος. Αλλά αυτό είναι απανωτές διαδικασίες που είναι εντελώς διαφορετικό εκεί που κατέληξε το βιβλίο από εκεί που έχει ξεκινήσει. Άρα, όπως πηγαίνεις, διαμορφώνεται. Πού σας εμπνέει να γράφετε? Μονάχα τώρα να σου πω την αλήθεια. Εμένα στο σπίτι μου υπάρχουν διάφορα δωμάτια και όλοι έχουν ένα γραφείο. Εγώ δεν έχω γραφείο. Γράφω οπουδήποτε. Δηλαδή, γράφω στο κρεβάτι, στο λάπτοπ. Γράφω στην κουζίνα, μέσα στην κουζίνα. Γράφω στον καναπέ. Οπουδήποτε. Έτσι. Δηλαδή, είμαι παντού. Και μου αρέσει να γράφω και παντού. Δηλαδή, μου αρέσει να κάθομαι. Και να είναι, όλοι να είναι κι άλλοι γύρω μου. Δηλαδή, είναι και απόλυτα απαραίτητα η απομόνωση. Είναι άνθρωποι που λένε ότι αν έχω κόσμο γύρω μου δεν μπορώ να γράψω. Εγώ μπορώ να γράψω με ανθρώπους γύρω μου. Βέβαια, είναι και ώρες που θες να είσαι εκεί μόνος σου. Αλλά δεν υπάρχει σημείο του σπιτιού, είναι παντού. Καθώς διάβαζα το βιβλίο σας, παρατήρησα ότι η χρήση κλασικής μουσικής γλώσσας σε συνδυασμό με στοιχεία από το σύγχρονο κόσμο ήταν σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό ορατή. Πιστεύετε ότι δίνει κάποια ιδιαιτερότητα στο βιβλίο σας αυτή η χρήση? Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί το βιβλίο και τις κριτικές που έχει πάρει και τα πράγματα που έχουν γραφτεί γι' αυτό, ένας βασικός πρωταγωνιστής είναι η γλώσσα. Δηλαδή έχουμε τους ήρωες, οι οποίοι είναι αυτοί που γνωρίζουν, ο Χαρακτόπουλος, η Κόφη, η Τέρση, η Ινδρή κλπ. Και υπάρχουν εποχές που είναι και αυτό σημαντικό, αλλά ένας άλλος πολύ βασικός ήρωας είναι η ίδια η γλώσσα. Η οποία η γλώσσα αλλάζει, τουλάχιστον η πρόθεση ήταν αυτή, να αλλάζει από ήρωα σε ήρωα.
Δηλαδή, έχουμε μια πιο έτσι, παλιοκαιρινή ομιλία και λίγο πιο καθαρεμουσιάνικη στο φάντασμα, στην ρούλα. Η Ευρυδίκη μιλάει τελείως διαφορετικά. Η Ευρυδίκη η γλώσσα είναι πολύ πιο λαϊκή. Ο Χαριτόπουλος είναι πολύ πιο ξύλινος. Και η Ευρυδίκη είναι πολύ πιο ρευστή. Έτσι. Άρα η γλώσσα, μαζί με τους διαφορετικούς ήρωες, είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο του βιβλίου. Και νομίζω ότι είναι ίσως είναι και ο πρωταγωνιστής τελικά. Ίσως η γλώσσα είναι ο πρωταγωνιστής στο βιβλίο. Τι συμβολίζει η μετάβαση από την πρωτοπρόσωπη αφήγηση στην τριπρόσωπη που τελικά το γίνεται έτσι και Με εντυπωσιάζει που το παρατηρήσατε. Πραγματικά με εντυπωσιάζει, γιατί το έχω διαβάσει με πολλές κριτικές, πολύ λίγοι παρατήρησαν αυτή τη διαφορά του προσώπου. Το βιβλίο είναι βασικά γραμμένο σε πρώτο πρόσωπο, δηλαδή τα πρόσωπα μιλάνε, είναι πρωτοπρόσωπη αφήγηση. Έτσι, η πρωτοπρόσωπη αφήγηση σε υποχρεώνει όταν γράφεις να κατασκευάζεις διαφορετικές φωνές. Που σημαίνει ότι δεν μιλάνε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Όταν παίρνουμε το τρίτο πρόσωπο, έχουμε τη δυνατότητα να κατασκευάσουμε μια φωνή η οποία αφηγείται όλη την ιστορία. Όταν είσαι στην πρωτοπρόσωπη, πρέπει να χτίσεις διαφορετικές φωνές. Με διαφορετικές που προσωπούν διαφορετικούς ήρωες. Αλλά το πρόσωπο όντως αλλάζει και γίνεται τρίτο. Όταν φεύγουμε στα κωδικό του και μπαίνουμε στο μεταφυσικό κομμάτι. Άρα το τρίτο πρόσωπο εκεί συμβολίζει το μεταφυσικό. είναι στη φύση του ανθρώπου να συσταθεί γιατί ίσως ότι μερικές περιπτώσεις αυτή η δυνατότητα που έλεγα την επίπτωση. Εσείς πώς το καταστάσετε αυτό και τι άλλο υπήρξε κάποιο πρότυπο εσάς είτε στην τελική και φιλική ή μετά την μητρική Όταν λες πρότυπο, να θέλεις γενικά πρότυπο ή συγγραφικό. Να σας πω λίγο για τα πράγματα τα οποία έχω διαβάσει και τους συγγραφείς που έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Θα πάω από παλιά. Μετά την παιδική μου ηλικία που διάβαζα με τα παιδιά, διάβαζα με τη Mouse και αστεία εικονογραφημένες, δεν τα πολλά αυτά. Αλλά η γενιά του 60 ακριβώς περίμενε, ζούσε, δεν υπήρχε τότε τηλεόραση και έτσι. Ζούσαν με την αναμονή του να βγει το καινούριο κλασικό εικονογραφημένο, γιατί ήταν το δικό μας σύριαλ, έτσι. Μετά από αυτή την ηλικία, επίσης εμείς σαν γενιά περάσαμε πάρα πολύ από πρότυπα εφηβικά, όπως η Πολιάννα, οι αγαθές σκέψεις, δηλαδή ήταν πάρα πολύ της μόδας, η πρέπει να είναι μόνο καλά, αγαθά και θετικά, δηλαδή να σκέφτεσαι θετικά. Μετά το εικονογραφημένο, εγώ έζησα αυτή την γενιά της Πολιάννας, που ήταν ένα παιδί το οποίο ήταν υποχρεωμένο μέσα από τον κακό να βρεθεί μόνο το καλό, οπότε αν είχες κακές σκέψεις ένδοχες και έδοχες. Και μετά, νομίζω είναι αυτό που λέω μερικές φορές, πέρασαν τη φάση με τις Αγγλίδες. Οι Αγγλίδες ήταν οι αδερφές Μπροντέ, με όλα αυτά τα κλασικά, όπως το αναλήψη, νέοι, όλο αυτό το κομμάτι, το οποίο για μένα, μια και λες για πρότυπα, ήταν κάτι το οποίο με έβγαζε από τον κόσμο και με έβγαζε σε έναν άλλο. Έτσι, άρα αυτή η ικανότητα της λογοτεχνίας να σε παίρνει από εδώ, να σε ανεβάζει πάνω από το έδαφος και να σε αφήνει κάπου εκεί να ύπνωσε, ήταν κάτι που πολύ μαγικό, πολύ γλυκό και λειτουργήσε έτσι και πολύ αγαπητικά για μένα σε σχέση με την λογοτεχνία. Τώρα μετά συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα. Εγώ όπως συγγραφής αγαπάω πάρα πολύ όμως τον Ίταλο Καλβίνο. Έτσι, αγαπάω πάρα πολύ τον Φόκνερ, που είναι και τελείως διαφορετική μεταξύ τους. Αγαπάω πάρα πολύ τον Μπέρε, μεγάλα ονόματα, τα οποία νομίζω ότι σε αλλάζουν. Η λογοτεχνία έχει την ικανότητα να σε αλλάζει και να σε κάνει να νιώθεις περήφανος στους εαυτούς. Από τους σύγχρονους αγαπάω πάρα πολύ, και λίγο ελληνικά ονόματα, λατρεύω
τη Ράνα Τζαπέλη, νομίζω ότι είναι μια έτσι, και την αγαπάω πάρα πολύ και αυτή έχει την ικανότητα να συμβάλλει με τον κόσμο με υλικό. Αγαπάω πάρα πολύ τον Μισελ Ντεφάις, ο οποίος είναι και ένα διάστημα που μπροστάω και πολλά σαν άνθρωπος. Δηλαδή, γιατί όταν ξαναξεκίνησα να γράφω, είχα περάσει από ένα σεμινάριο στο ΚΕΒΗ, ήταν στην Αθήνα του κέντρου βιβλίου, το οποίο έκανε σεμινάριο δημιουργικής γραφής, και εγώ ξανά άνοιξα το κεφάλαιο του γραψίματος, το είχα αφήσει ως βοήθεια και το ξανά άνοιξα σε ένα περιβάλλον σεμιναριακό. Τον οποίο τον αγαπάω πολύ και σαν συγγραφέα αλλά και σαν δάσκαλο, δηλαδή με ξανά σπρώξε να βρω ένα κομμάτι που τελικά μου είναι πολύ σημαντικό. Τι άλλο, και άλλους πολλούς, δηλαδή μπορώ να αναφέρω πάρα πολλά κομμάτια. Αλλά νομίζω ότι το πρώτο, αν μιλήσουμε για πρότυπο, νομίζω η ικανότητα της λογοτεχνίας να μας κάνει να νιώθουμε μεγαλύτεροι και καλύτεροι από αυτό που είναι η καθημερινότητά μας, να μπορούμε να ονειρευόμαστε και να συνδεόμαστε με την υψηλή μας πλευρά, γιατί όλοι έχουμε και υψηλές πλευρές και χαμηλές πλευρές και καλό που κάνουμε και τις έχουμε. Αλλά αυτό είναι, για μένα είναι κάτι πολύ σημαντικό στη ζωή μου και νομίζω ότι όταν το αγαπήσεις γίνεσαι καλύτερος άνθρωπος. Πριν συνεχίσουμε, να κάνω μια παρέμβαση να πω ότι βέβαια δεν έχω διαβάσει. Ίσως δεν νομίζω ότι ακούγομαι συνηθισμένοι από τις τάξεις. Ίσως στις ατέλειες τώρα να κάνουμε κάποια, να δούμε την περσινή αργία, το μόνιμο δίγημα κάποια στιγμή. Θα δούμε τότε, αν το επιτρέψουν οι εξετάσεις. Θα ήθελα λίγο να πείτε έτσι για τα παιδιά. Για αυτά τα μαθήματα ή τα σεμινάρια, γιατί τώρα ακούμε από παντού για τη δημιουργική γραφή, είναι κάτι που έχει μπει, είναι μια μόδα, όπως πολλά πράγματα στην Ελλάδα, ενδεχομένως, ως ένα βαθμό. Έτσι, αυτό τώρα, επειδή συζητιέται και επειδή αυτό έχει περάσει λίγο και στις εξετάσεις στο σχολείο του, δηλαδή όταν πηγαίνουν από την ηλικία περισσότερα, έχουμε και μια κοπελιά από τη Δευτέρα. Δηλαδή αυτή η ερώτηση τη δημιουργικής γραφής, που ουσιαστικά είναι να αλλάξουν φυγητή ως τώρα ή να κάνουν τον λόγο να είναι προσωπικό, να το κάνουν ημερολόγιο κτλ. Και έτσι είστε με μεγάλη χαρά. Έχει ενδιαφέρον για τα παιδιά αυτό το πράγμα. Με μεγάλη χαρά. Νομίζω ότι αυτό, για να είμαι ειλικρινής, τα σεμινάρια δημιουργικής γραφής έχουν κατηγορηθεί πολύ. Έτσι. Δηλαδή, υπήρχε και πάρα πολλοί προβληματισμοί πλέον ότι οι συγγραφές δεν μπορούν να βγει μέσα από αυτό το εργαστήριο και ότι οι συγγραφείς γεννιούνται και δεν γίνονται. Εγώ συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό. Δηλαδή, εντάξει, η προσωπική μου φιλοσοφία λέει ότι σε όλο τον κόσμο η δημιουργική γραφή διδάσκεται. Τώρα, το αν θα καταφέρει κάποιο σεμινάριο να γίνει συγγραφέα είναι μια ιστορία, δεν μιλάμε γι' αυτό. Έτσι. Η Ελλάδα είναι από τις λίγες χώρες που είμαστε αρκετά πίσω σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή δεν είναι κάτι, ας πούμε τώρα έχει ξεκινήσει το Πανεπιστήμιο της Μακεδονίας επάνω και κάνει το πρώτο τμήμα μεταπτυχιακό δημιουργικής γραφής. Νομίζω ότι το περιβάλλον στο οποίο άνθρωποι μαζεύονται και βάζουν στο τραπέζι την πράξη της γραφής, αυτό μπορεί να φέρει μόνο πάρα πολύ καλά πράγματα. Είτε κάποιοι από αυτούς να γίνουν συγγραφείς, είτε όχι, έτσι. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που σε μαθαίνει αυτή η λίγο πιο πρακτική ενασχόληση είναι ότι καλή έμπνευση και καλό το στερεότυπο το οποίο λέει ότι ο συγγραφέας κάθεται και έχει την θεϊκή επιφύτηση και την έμπνευση και βγάζει τα κείμενα έτσι. Ένα από τα πράγματα που μαθαίνεις και είναι πάρα πολύ χρήσιμο σε αυτά τα περιβάλλοντα είναι ότι όλα είναι δουλειά. Όλα είναι δουλειά. Και όλοι μας είναι μέσα και ο κόσμος όλος μπορεί να γράφει με έναν τρόπο και περνώντας από μια διαδικασία κριτικής και μάθησης να γράφει 5 φορές καλύτερα από αυτό. Ίσως κυρίως είναι ομαδικά το μοίρασμα το οποίο γίνεται και το ότι δουλεύεις κείμενα
και έχεις την ικανότητα να τα κουβεντιάζεις, αυτό μόνο δεν θα σε κάνει καλύτερο. Δεν σημαίνει ότι θα σε κάνει συγγραφέα, έτσι. Αλλά σίγουρα όλοι μας μπορούμε να γράψουμε, μπορούμε να μοιραστούμε και μπορούμε και να χαρούμε, έτσι. Η λογοτεχνία για μένα είναι χαρά. Αυτά τα περιβάλλοντα, τα οποία τη δίνουμε και λίγο σαν μέθοδο και πιο οργανωμένα, μπορούν να μας κάνουν να γράφουμε καλύτερα, αλλά και το ξέρετε να μας κάνουν καλύτερους και μας κάνουν πλουσιότερους και σημαντικά. Τα συστήματα της φύλακας ως προσωπική εμπειρία και χωρίς να σημαίνει ότι πηγαίνοντας σε σεμινάρια θα γίνει συγγραφέα. Αλλά μόνο καλό μπορείς να πάρεις από αυτό. Δηλαδή δεν έχω κανένα κακό. Και βρίσκω επίσης και πολύ έτσι μικρό ψυχολογικό. Γιατί γίνεται και κάπως σημαντικό. Ως μαθητές της Άκρης βρισκόμαστε τώρα στο πρώτο γραμμό του Φιλελεύθερου στο μάθημα της λογοτεχνίας. Μέσα από διάφορα λογοτεχνικά κείμενα, τα φύλλα στη λογοτεχνία. Πιστεύετε ότι το βιβλίο σας θα μπορούσε να αποτελέσει επιλογή για ανάγνωση σχέση με την γραφή των φίλων? Ναι, ναι. Αυτό δεν θα το απαντήσω. Νομίζω ότι η γνώμη δική σας είναι πολύ πιο σημαντική σε αυτό. Πραγματικά δεν θα το απαντήσω. Και επίσης και η γνώμη των ανθρώπων που είναι το ρεφερεντικό σας, οι οποίοι μπορούν σε αυτές τις καλύτερα να το απαντήσουν αυτό από μένα. Πάντως να πω ότι πραγματικά οι ερωτήσεις που κάνετε με έχουν αφήσει άναγμη. Δηλαδή ήταν πολύ πιο επί της ουσίας από ερωτήσεις που έχω αντιμετωπίσει από γραφέας του βιβλίου για μέλη κοινό. Αλλά καλύτερα απαντήσετε εσείς το αυτό. Μπορείτε να πείτε τη γνώμη σας, γιατί αν αυτό το θέμα, πώς σας πάρει και δηλαδή το κάνουμε μέσα στην πράξη. Είναι πρόβλημα να το κάνουμε στην πράξη. Έχω το δουλέψει έτσι, γιατί Τόνι, θα πεις. Δηλαδή, αν θα έχετε αυτό σαν μάθημα, Σίγουρα, στην τηλεόραση. Αντώνης. θα δυσκολευόμαστε να το μάθουμε στις πράξεις, πώς είναι. Η Αντώνη, η Δαλένα πέρσι, είχαμε τι. Είχαμε κάνει τα παιδιά δηλαδή θέλω να πω ότι τελικό το γυμνάσιο είχαν κάνει ολόκληρο τελικό πέρσι, το είχατε κάνει. Κωνσταντίνα και τις Σαράκνησης. Έχουν δει δηλαδή βιβλία που είναι στην πρακτική του ολόκληρου λογοτεχνικού έργου. Αυτό το συγκεκριμένο το βιβλίο Ακούγομαι. Ωραία. Ναι, εμείς πέρυσι είδαμε ένα βιβλίο. Βέβαια, το δουλεύαμε, το διαβάζαμε περισσότερο στο σπίτι, δηλαδή στο σχολείο δεν υπάρχει χρόνος ούτε να το διαβάσουμε όπως πρέπει, ούτε να το επεξεργαστούμε όπως πρέπει. Νομίζω ότι είναι πολύ ωραίο να διαβάζουμε βιβλία έτσι, όλοι κάτσει μαζί και να τα συζητάμε όλοι μαζί. Απλά νομίζω ότι έτσι όπως είναι δεδομένος ο τρόπος των εξετάσεων, δεν θα έπρεπε, δεν πρέπει να είμαστε στα πλαίσια του μαθήματος. Δηλαδή, εμείς θα κάνουμε περισσότερο για μας και κάνουμε και εργασία πάνω σε αυτό, σε ομάδες, το σχολιάσουμε. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι μπορεί να γίνει σαν ήλιο που πρόκειται να εξεταστεί. Αυτό, αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο να διαβάζουμε βιβλία έτσι μέσα στην τάση μας. Εγώ πιστεύω ότι το βιβλίο σας θα ήταν μια πολύ καλή διδακτική ύλη για το γυμνάσιο και ιδιαίτερα για την αλφα λυκείου για το θέμα των φίλων, όσον αφορά το θέμα των φίλων. Τέλος πάντων, η γλώσσα σας είναι πολύ ωραία και αξιοσημείωτη και πιστεύω ότι θα μάθει στα παιδιά επιτέλους τη διαφορά της σεξουαλικότητας από του χυδαίου. Αυτό πιστεύω. Μ' άρεσε.
αυτό. Εγώ θα ήθελα να πω ότι θα ήταν πολύ καλό να το διαβάσουμε στο σχολείο, αλλά δεν νομίζω ότι περιορίζεται στα φύλλα. Νομίζω ότι θα έχει περισσότερη σχέση γενικά με τον άνθρωπο και το πώς φύρεται, τα πάθη του και απλά δείχνει τις δύο πλευρές από το κάθε φύλλο. Αλλά δεν νομίζω ότι θα ήταν μόνο γι' αυτό. Ναι, και μιας και το είπα αυτό, μέσα από το βιβλίο προβάλλονται πολλά μηνύματα στους αναγνώστες και για τη σχέση και για τη φθορά κτλ. Και ποιο ήταν αυτό το μήνυμα που εσείς ήθελατε να δώσετε πιο πολύ και αν ήταν το ίδιο εξ αρχής ή στην πορεία άλλαξε. Νομίζω ότι αν είναι από μένα, έτσι, γιατί είναι πολλά, σίγουρα άλλαξε, δουλεύοντας το βιβλίο. Νομίζω ότι το κεντρικό πράγμα που θέλει να πει είναι ότι ξεκίνησε λέγοντας ότι όπως οι εποχές επαναλαμβάνονται πάντα με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή όπως περνάμε από το φθινόπωρο στον χειμώνα, στην άνοιξη στο καλοκαίρι, έτσι υπάρχουν και οικογενειακά μοτίβα τα οποία επαναλαμβάνονται πάντοτε με τον ίδιο τρόπο. Το μήνυμα που θέλω να δώσω σε αυτό το βιβλίο είναι ότι υπάρχει διαφυγή. Δηλαδή, υπάρχει διαφυγή στο μέτρο που κανείς θέλει να διαφύγει. Αυτό το συμβολίζει πέρσι λιγάκι, έτσι. Τώρα, ο τρόπος που εκείνη κάνει τη διαφυγή της είναι πηγαίνοντας προς τα πίσω, με συμφιλίωση με την οικογενειακή της ιστορία, παρότι ήταν τραυματισμένο άτομο, έτσι. Αλλά το κεντρικό, δηλαδή το ζουμί, η καρδιά, αυτό που θέλει να πει, είναι ότι κάποια πράγματα τα οποία μας φαίνονται ότι είναι πάντα έτσι, κάποια όπως έτσι είναι για να λέμε τον εποχό, όπως έτσι είναι ότι αυτό ήταν μια γενιά η οποία από γενιά σε γενιά δινόταν ότι το σημαντικό είναι η σχέση των γυναικών και οι άνδρες περισσεύουν. Υπάρχει τρόπος να βρει κανείς τον δικό του αυτολογισμό. Να κάνει τη δική του διαδρομή και να επιλέξει για εκείνον ένα μοτίβο το οποίο μπορεί να είναι και λίγο διαφορετικό από αυτό που δόθηκε. Αυτό είναι το κεντρικό μήνυμα. Αυτό είναι το ηθικό δίδυμα που θέλει να δώσει στο βιβλίο και αυτό κάνει πέρσι τελικά φεύγοντας. Να μου επιτρέψετε να παρατηρήσω κάτι πάνω σε αυτό. Είναι αυτή η διαχρονικότητα του μύθου της Δήμητρας και της Περσεφόνης και η παρεμβατικότητα των μητέρων στη ζωή των παιδιών και κυρίως και των αγοριών βεβαίως, αλλά και των κοριτσιών. Δηλαδή ορίζουν τη μοίρα και θέλουν να την καθορίσουν ακόμα και μέσα από τον τάφο τους. Δεν ξέρω, είμαι μητέρα, όχι κόρης βέβαια, αλλά δεν θα το έκανα ποτέ. Είπατε προηγουμένως ότι ένα μεγάλο κομμάτι του εαυτού σας προβλήθηκε στο βιβλίο. Τι πιστεύετε ότι είναι το χαρακτηριστικό, το specifico χαρακτηριστικό που εμφανίστηκε και αποτυπώθηκε περισσότερο? Δεν ακούγεται. Δυσκολευόμαστε λίγο.
Γιατί αυτό με την Κρήτη είναι ένα θέμα που ούτως ή άλλως πιστεύω πως θα το ρωτάγανε. Τώρα, λοιπόν, το ερώτημα είναι γιατί ο Χαρτόπουλος είναι γραφειότης. Ας ξεκινήσω από τη δική μου σχέση με την Κρήτη. Εγώ δεν έχω καμία καταγωγή από την Κρήτη, το οποίο μου φαίνεται περίεργο. Νομίζω ότι θα έπρεπε να έχω. Είναι ένας τόπος στον οποίο εγώ επανέρχομαι και ξανάρχομαι και σε όλη μου τη ζωή και εγώ και ο άντρας μου και τα παιδιά μου επανερχόμαστε εδώ, σαν να υπάρχει κάτι το οποίο μας ξαναφέρνει σε αυτόν τον τόπο. Μπορώ να πω πολλούς λόγους γιατί αυτός ο τόπος είναι ένας τόπος που σε φέρνει και σε ξαναφέρνει και σε ξαναφέρνει, αλλά ας μην το κουβεντιάσουμε αυτό. Ο Χαριτόπουλος λοιπόν είναι ένα παιδί διωγμένο, επιτρέψτε τα εισαγωγικά, από τη γη της επαγγελίας. Στη δική μου αντίληψη, η Κρήτη είναι ένας τόπος ο οποίος συνδέεται με ευτυχία και ευτυχία, όχι εξωτερική ευτυχία, που έχει να κάνει πάρα πολύ με τη σχέση των ανθρώπων. Η Κρήτη είναι μια σχεσιακή κοινωνία και οι σχεσιακές κοινωνίες κάνουν τους ανθρώπους να είναι πιο ευτυχισμένοι. Ο Χαριτόπουλος λοιπόν είναι διωγμένος από μια χώρα, από έναν τόπο, ο οποίος είναι η γη της επαγγελίας, και επειδή η Κρήτη είναι ένας πολύ αγαπητός τόπος, ήθελα να τον διώξω από εδώ για να τονίσω τη μοναξιά του, το χειμώνα του, την απώλεια, το ότι αυτό τον έχει τραυματίσει, το γεγονός ότι τον έχει διώξει η οικογένειά του, ενώ έχει κρατήσει το άλλο παιδί. Γι' αυτό ήταν η επιλογή της Κρήτης. Και επίσης ήθελα την Θέσσα να ξαναγυρίζει εδώ, δηλαδή να ξαναπατάει εδώ τα πόδια της, για να κάνει το μεγάλο της ταξίδι. Σε μένα η Κρήτη έχει λειτουργήσει όλη τη ζωή σαν ένας τόπος που όταν γυρίζω το καλοκαίρι εδώ συνήθως, γιατί το χειμώνα δυσκολευόμαστε στην άνθρωπο, ξαναβουλεύω τα θέματα που μου είναι σημαντικά. Σε μένα, σαν πραγματικότητα. Άρα έτσι και εκείνη ξεκινάει από εδώ και κάνει τη μεγάλη της διαδρομή για να βρει λύσεις. Γι' αυτό η Κρήτη.